Για μένα σημαντικό είναι είτε το έργο έχει γίνει με τους αναλογικούς τρόπους σκέψης και πράξης των εικαστικών τεχνών ή έχει γίνει μέσω των δυνατοτήτων της ψηφιακής σκέψης και του ψηφιακού κόσμου. Το ζητούμενο για το προϊόν αυτό είναι η ποιότητα και όχι ο τρόπος με τον οποίο έχει παραχθεί. Δηλαδή, είτε ένα σχέδιο έχει γίνει με μολύβι, είτε έχει γίνει μέσω του υπολογιστή, με τα προγράμματα που υπάρχουν. Εάν μπορεί να εγκλωβίσει το πνεύμα και το βλέμμα του θεατή, είναι το ίδιο καλά. Εάν το ψηφιακό δεν έχει τίποτα να μας πει, δεν έχει τίποτα να μας πει. Αν εξίσου το αναλογικό εργοτέχνης δεν έχει περιεχόμενο ή έχει ατέλειες, πάλι δεν έχει τίποτα να μας πει. Βασικά όλα εξελίσσονται πολύ πιο γρήγορα από ό,τι 2 αιώνες πριν, 1 αιώνα πριν, έτσι. Δηλαδή πλέον τα πράγματα τρέχουν με γεωμετρική πρόοδο, αριθμούς τρομερούς συγκριτικά με το παρελθόν. Αυτό το πράγμα που έχει επηρεάσει όλους τους τομείς της ζωής μας, ωραία, από το πόσο θα βγούμε έξω, πώς θα διαχειριστούμε τον χρόνο μας, τη δουλειά μας, τα πάντα, έχει επηρεάσει και την τέχνη. Και φυσικά ναι, από τη στιγμή που και τα πράγματα γίνονται όλο και πιο γρήγορα και καταναλωτικά έχουμε γίνει πολύ πιο, θέλουμε συνέχεια και περισσότερο και γρήγορα και άμεσα. Αυτό πήρε μπάλα και την τέχνη. Μ' αρέσει η εφήμερη τέχνη. Θέλω να κάνω κάτι εφήμερο. Δεν είμαι ματαιόδοξος. Δεν θέλω το έργο μου να μείνει. Θέλω να λέμε αυτά που λέμε τώρα και μετά να τα ξεχνάμε. Να μπορούμε να αλλάζουμε τις απόψεις μας, τις θέσεις μας, να είμαστε άνθρωποι που λειτουργούμε με το συναίσθημα και ξέρουμε να αγαπάμε. Και τότε μπορούμε να κάνουμε και τέχνη, μπορούμε να ζήσουμε και μαζί, μπορούμε και αυτή η τέχνη που κάνουμε να μείνει για πάντα και να διδάσκει σε όλους και κάθε μέρα πρέπει να ζούμε τη ζωή μας και να τη χαιρόμαστε. Εφήμερο. Εάν θεωρήσουμε ότι το εφήμερο δεν έχει χρόνο, παρά μόνο αυτό που συντελείται εκεί τη συγκεκριμένη στιγμή, τότε θα πούμε ότι δεν έχει καμία σχέση με την τέχνη, γιατί από την άλλη θεωρούμε ότι η τέχνη έχει να κάνει με τον χρόνο. Η τέχνη έχει να κάνει με τη διάρκεια. Η τέχνη είναι αυτή η οποία συντελείται κάποια στιγμή και έχει χρόνο μέσα έχει διάρκεια μέσα στον χρόνο. Χωρίς να σημαίνει ότι το εφήμερο μπορεί και κάποιες φορές και το ίδιο το εφήμερο να είναι αυτό καθ' αυτού τέχνη, αρκεί να αποφασίσει ότι το εφήμερο είναι ότι αυτό το συγκεκριμένο πράγμα γίνεται για αυτή τη συγκεκριμένη στιγμή. Οπότε τότε ναι, είναι τέχνη. Σήμερα η κοινωνία έτσι πως έχει εξελιχθεί, με τα προβλήματά της, θεωρώ ότι απέχει πάρα πολύ από το καταναλωτικό, δεν έχει καμία σχέση και αυτό είναι και το σημαντικό που λέμε ότι σε περιόδους κρίσεων μπορεί να δημιουργηθούν μεγάλα γεγονότα, μπορεί να δημιουργηθούν μεγάλοι διάλογοι, μπορεί να ανοιχτούν μεγάλες συζητήσεις και μεγάλες δράσεις και μεγάλες ενέργειες, ακόμα και στο κομμάτι της τέχνης. Λοιπόν, πιστεύω ότι η τέχνη δεν βαράει την αλήθεια μόνο ως καταναλωτικό προϊόν. Παρ' όλα αυτά συμφωνώ ότι δυστυχώς έχει να κάνει με αυτή την αξία του εφήμερου που διέπει σήμερα την κοινωνία. Πάρα πολλές εκδοχές εικαστικές που βλέπουμε σήμερα στην κοινωνία είναι παροδικές, σαν πυροτεχνήματα μερικές φορές, χωρίς συνέπεια, χωρίς συνέχεια, χωρίς κάτι να προηγείται και κάτι να ακολουθεί. Η προσωπική μου τοποθέτηση είναι ότι σίγουρα ένας καλλιτέχνης πρέπει να είναι ευαίσθητος άνθρωπος, να παρακολουθεί τι γίνεται στην κοινωνία, άρα να ενημερώνεται και για τα εφήμερα ζητήματα, να έχει θέση, αλλά όταν καλείται να προβάλλει τις ιδέες του στο σώμα της τέχνης, θα πρέπει να σκέφτεται ότι πολλές φορές η κοινωνία έχει εξίσου, αν όχι περισσότερο ανάγκη, αξίες οικουμενικές, διαχρονικές, δηλαδή εγώ προσωπικά συμφωνώ ότι οι ιδέες οι οποίες προβάλλονται στην τέχνη θα πρέπει να είναι σε ένα ανώτερο επίπεδο, να μην το πω απαραίτητα ακαδημαϊκό. Κοίτα, αυτό που ορίζω εγώ ως τέχνη
δεν είναι εφήμερο. Και αυτό νομίζω ότι πρέπει να εννοούμε μιλώντας για τέχνη. Για ένα πράγμα το οποίο είναι άλλων διαστάσεων, δεν είναι ένα καταναλωτικό προϊόν. Τώρα, αν η τέχνη έχει ξεπέσει εξαιτίας των συνθήκων σε μια συνθήκη αγοραπολισίας και ορίζεται το έργο ως τέτοιο, αυτό είναι προϊόν της εποχής μας. Δεν είναι ο ορισμός δηλαδή του έργου τέχνης. Τότε απλώς θα πω δεν υπάρχει. Αν δηλαδή ορίζεται σε κάτι εφήμερο, τότε δεν υπάρχει. Ενίοτε η τέχνη, δεν θυμάμαι ποιος είχε πει, δεν είναι ανάγκη να είναι σεισμογράφος, πρέπει να είναι και ο ίδιος ο σεισμός. Οπότε, τον σεισμό θα χαρακτηρίσουμε ως τέχνη. Όταν λειτουργεί ως σεισμογράφος, ακόμα μπορεί να είναι τα προεόρτια του έργου, δηλαδή τα γυμνάσματα, η άσκηση. Μετά πρέπει δηλαδή το τελικό διατάφτα να λειτουργήσει ως ο ίδιος ο σεισμός. Το εφήμερο αποτελεί επιλογή. Επειδή ο κόσμος έχει ανάγκη κατανάλωση εικόνων, έχει χάσει η τέχνη την πολυτέλεια του χρόνου. Κάποτε η τέχνη τους ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Δεν τους ενδιαφέρει πότε θα γίνει. Μπορεί να γίνει μετά από 20 χρόνια, μετά από 25 χρόνια. Τους ενδιαφέρει το αποτέλεσμα. Σήμερα έχει χάσει την πολυτέλεια η τέχνη. Η ταχύτητα αυτή η επικοινωνία μας έχει περάσει και στη τέχνη. Και αυτό το οποίο μπορεί να είναι πρόχειρο μερικές φορές, είναι πρόχειρο και σε συναισθήματα. Σήμερα τελικά διαπιστώνουμε ότι το έργο τέχνης περνάει ένα ρηπείο οφθαλμού μέσα από το ίντερνετ, το οποίο έχει διάρκεια ενδεχομένως κάποιες ημέρες ή ακόμα και κάποιες ώρες. Γιατί κάτι άλλο καινούριο θα έρθει και θα καλύψει την προηγούμενη εικόνα. Και αυτό είναι αποδεκτό. Και απ' την άλλη, ποιος εγωιστής είναι αυτός που θέλει να αφήσει το έργο του έτσι ούτως ώστε να καθοδηγήσει τους μελούμενους. Είναι και αυτό μια υπερβολή. Θα μου πεις, και τι ρόλο παίζει ο Παρθενώνας? Δεν ξέρω. Ας αφήσουμε χώρο να αναπνέουν όλα. Ας έχουν λόγο και αυτοί που θέλουν να κάνουν έργα τα οποία θα μείνουν αθάνατα, αλλά ας έχουν λόγο και αυτοί τους οποίους δεν τους καίγεται καρφάκι για το αν ένα έργο θα μείνει στον χρόνο ή όχι. Βεβαίως η εποχή μας, επειδή ζούμε σε μια άσχημη εποχή, γρήγορη εποχή, ανατρεπτική εποχή, μάλλον ανατρεπτική δεν είναι και τόσο, γιατί έχει προδιαγραφεί το μέλλον μας, είναι και διευκόλυνση του καλλιτέχνης να μην τσιγκουνεύεται στο υλικό του, με άνεση να κινείται και να καταγράφει την ιδέα του. Ενδεχομένως να γυρίσουμε στην εποχή του Τζόζεφ Μπόις, όπου η ιδέα μετρούσε περισσότερο από την πραγμάτωση του έργου. Θα μας διευκόλυνε.